Ευχαριστούμε και σε δευτερόλεπτα ο κεντρικός ομιλητής, ο Δημήτρης Καζάκης. Πριν 7 μήνες, ούτε χρόνια, ούτε 7 μήνες, ξεκινήσανε μια χούφτα άνθρωποι λέγοντας ότι εμείς θα δώσουμε τη μάχη για αυτή τη χώρα είτε έτσι είτε αλλιώς. Βρεθήκανε σε δύσκολες συνθήκες, προσπάθησαν να ενώσουν τον λαό, να πείσουν τον λαό ότι τέλος πάντων ανάμεσά μας δεν υπάρχουν διαχωριστικές γραμμές. Δεν είμαστε δεξιοί ή αριστεροί. Είμαστε οι πατριώτες, δημοκράτες και απέναντί μας έχουμε τους σύλλογους. Έχουμε τους σύγχρονους Γερμανοτσολιάδες που ήδη έχουν κοστίσει πάρα πολύ στο λαό μας. 2.000 ήταν οι αυτοκτονίες μόνο πέρυσι. 60% αυξήθηκαν οι θάνατοι. Η φυσική κίνηση, όπως ωραία λέγεται στην γενική γλώσσα της στατιστικής, μόνο πέρυσι. 60%. Κάποιοι κερδίσαν δισεκατομμύρια από αυτό. Βάλανε στοίχημα για τον ελληνικό λαό. Όσοι θα πεθάνουν αυτό το χειμώνα, κερδίσανε δισεκατομμύρια. Από αυτούς να είστε σίγουροι, είναι εκεί μέσα τους και Γερμανοτσολιάδες. Αυτά λέγονται παράγωγα στην διεθνή αγορά. Παράγωγα θανάτου. Μυρίζουν αίμα, αίμα από το λαό, που εναντίον του βάζουν τα στοιχήματα. Έχουν ντόπιους τοποτηρητές και συμβιβασμένες ηγεσίες που το μόνο που ξέρουν να κάνουν είναι να παίρνουν τον τερικό κορβανά για να κάνουν εκ του ασφαλούς αντιπολίτες του στη Βουλή. Μπορούμε καλύτερα. Ξεκινήσαμε να πούμε το εξής, ότι εμείς είμαστε ο λαός. Και εφόσον εμείς είμαστε ο λαός, άρα μπορούμε να διεκδικήσουμε αυτή τη χώρα που μας ανήκει, όχι εμάς, αλλά και στα παιδιά μας και στις γενιές που θα έρθουν. Η δημογραφική εξέλιξη των πραγμάτων τα 2 τελευταία χρόνια δείχνει ότι το 2020 θα έχουν μείνει από 7 έως 4 εκατομμύρια από το σύνολο των 11 εκατομμυρίων που είναι σήμερα. Αυτό βέβαια εάν τους επιτρέψουμε να επιβιώσουν μετά τις 7 του Μάη. Εμείς είμαστε από αυτούς, σαν την πλειοψηφία του ελληνικού λαού, που δεν έχουμε να χάσουμε τίποτα. Γι' αυτό είμαστε πολύ επικίνδυνοι. Δεν έχουμε να χάσουμε τίποτα. Γι' αυτό μας φοβούνται. Δεν έχουμε να χάσουμε τίποτα, γι' αυτό και δεν μπορούμε να εξαγοραστούμε. Αλλά μπορούμε να κερδίσουμε τα πάντα. Τα πάντα. Να κάνουμε τα όνειρα των περασμένων γενιών πραγματικότητα. Να εκπληρώσουμε επιτέλους την ιστορική αποστολή που είχε τούτο εδώ το έθνος όταν πρώτη φορά σήκωνε το ανάστημά του στις πιο ισχυρές δυνάμεις της εποχής του. Η Ιερά Συμμαχία λέγονταν τότε. Ευρωπαϊκή Ένωση λέγεται σήμερα. Στην πραγματικότητα είναι το ίδιο πράγμα. Ετούτος ο λαός,
σε τούτο τον τόπο είχε πάντα τη μοίρα που το αρμόζει. Να είναι ο πρωτομαχητής στις μεγάλες μάχες ανθρωπότητας ενάντια σε ό,τι πιο αντιδραστικό, σκοταδιστικό μπορούσε να γεννήσει η πιο τρομακτική φαντασία. Την εποχή εκείνη, παλιά, όταν οι προπάθορες σήκωναν το κεφάλι τους ή το ανάστημά τους απέναντι στο Οθωμανικό ζυγό, είχαν τον ολοκληρωτισμό του αρχοντολογιού της εποχής εκείνης της Δυτικής Ευρώπης που λεγόταν η Ιερά Συμμαχία. Και τότε σήκωσαν το ανάστημα και κέρδισαν την πρώτη νίκη. Μετά μας έδινε ο κλήρος, να το πούμε έτσι, να δώσουμε την πρώτη μάχη ενάντια και να νικήσουμε ενάντια στον Ιταλικό φασισμό και αργότερα στο Γερμανικό ναζισμό, παρά το γεγονός ότι το κάναμε ξυπόλοιποι, χωρίς όπλα, άοπλος λαός. Αλλά κρατούσε το μεγαλύτερο, τα 15 μεραρχίες εδώ μέσα, τη στιγμή που Αγγλογάλοι και οι Αμερικανοί στη Βόρεια Αφρική αντιμετώπισαν τις μισές δυνάμεις του εχθρού. Αυτός ο λαός το έκανε. Χωρίς όπλα στις περισσότερες φορές. Απλά με τη θέλησή του. Με την απέτηση ότι αυτός ο τόπος μας ανήκει, εφόσον μας ανήκει, τον διεκδικούμε. Και τον διεκδικούμε για μας και τα παιδιά μας. Το ίδιο στοίχημα μπαίνει και σήμερα. Ο ίδιος κύμος πέφτει, μου βαραίνει στις πλάτες μας. Πρέπει να αντιμετωπίσουμε τον σύγχρονο ολοκληρωτισμό, τον ολοκληρωτισμό που είναι πολύ χειρότερος από τον παλιό φασισμό ή τον παλιό ναζισμό, τον ολοκληρωτισμό των αγορών της Ευρωπαϊκής Ένωσης, τον ολοκληρωτισμό του ότι δεν μπορεί να συμβεί τίποτα άλλο, τους ακούτε. Αφού οι τράπεζες κυριαρχούν, τι να κάνουμε. Πρέπει να πουλήσουμε τα παιδιά μας, τις οικογένειές μας, ό,τι μας ανήκει ή ό,τι κατακτήσαμε ή ό,τι κέρδισε με τον ιδρώα τους οι παλιότερες γενιές και πρέπει να τους τα δώσουμε. Γιατί όταν χρωστάς δεν μπορείς να έχεις δικαιώματα. Αυτό διδάσκουν οι σύγχρονοι πολιτικοί κοινωνιολόγοι, οι οποίοι λαιλατούν αυτή τη χώρα επί δεκαετίες και που βέβαια ήρθε η ώρα να παραδώσουν τα κλειδιά ολόκληρη τη χώρα και το λαό της στους τοκογλύφους. Έτσι πρέπει. Δεν μπορείς να έχεις δικαιώματα όταν το χρωστάς. Λοιπόν, εμείς ήρθαμε εδώ πέρα να τους πούμε ότι δεν μπορείς να χρωστάς όταν έχεις δικαιώματα. Και εμείς έχουμε δικαιώματα σαν δεν τη γη. Μας ανήκει, ρε αδερφέ. Μας ανήκει. Γιατί οι δικοί μας πατέρες, οι δικοί μας παππούδες την πότισαν με το αίμα τους και τον ιδρώτα τους. Δεν ξέρω ποιανού παππού του κύριου Πάγκαλου ή του κύριου Βενιζέλου ή του κύριου Σαμαρά ή τι ακριβώς από ποια τρύπα στο έδαφος του βγήκαν αυτοί οι κύριοι και διεκδικούν την διακυβέρνηση αυτής της χώρας σε έναν λαό που έχει πονέσει, που οδηγείται στην καταστροφή, στην εξαθλίωση, στην εθνοκάθαρση, γιατί πρέπει να ξεκαθαρίσουμε με τους Θαγενείς. Πρέπει να ξεκαθαρίσουμε τους Θαγενείς. Καθότι είμαστε κοσμοπολίτες. Δεν μας ενδιαφέρει που θα δουλεύουμε για την πάρτη μας. Τι μας νοιάζει αν θα είναι Έλληνας, Πακιστανός, Αφγανός ή οποιοδήποτε άλλος οποιαδήποτε άλλη εξαθλιωμένη ύπαρξη. Δεν μας νοιάζει, σε αυτό είμαστε υπεράνω εθνών. Ο δούλος είναι δούλος, όποια ταυτότητα κι αν έχει. Ταυτότητα εθνική, κοινωνική, ταυτότητα αποκτούν μόνο οι ελεύθεροι λαοί. Οι λαοί που ξέρουν να διεκδικούν τη χώρα τους και να οικοδομούν την ευημερία του εαυτού τους και των γενιών τους που έρχονται στον τόπο που διεκδικούν και το ονομάζουν πατρίδα. Αυτή την πατρίδα διεκδικούμε παρεμπιπτόντως κι εμείς. Δεν θα την πάρουμε, δεν θα την παραδώσουμε. Ό,τι και αν χρειαστεί. Εμείς λοιπόν στο ΕΠΑΜ ξεκινήσαμε μια κούφτα άνθρωποι να πούμε το εξής. Κάτι το λέγανε για κάποιοι παλιότεροι από εμάς, τέλος πάντων το ξαναθήκαμε κι εμείς και λέμε, κοίταξε να δεις. Εμείς δεν ανεχόμαστε να δούμε τα παιδιά μας κατάφατσα στο πρόσωπο και να μας ρωτήσουν τι κάνατε.